αυτούς να εξέλθωση εκ της πόλεως. Οι δε εξελθόντες εκ της φυλακής υπήγων εις τον οίκο της Λιδίας και ειδώντας τους αδελφούς παρηγόρησαν αυτούς και ανεχώρησαν αμήν. Τι ωραία αυτά που ακούμε και αυτά που διαβάζουμε, αδελφοί. Και ο Λόγος του Θεού είναι βάλσαμο μέσα στην ψυχή μας. Εδώ πρωταγωνιστεί ο Παύλος και ο Σίλας, δύο Απόστολοι, δύο άνθρωποι του Θεού που απαρνήθηκαν τον κόσμο και ήτουσαν και είναι έτοιμοι να ακούσουν τη φωνή του Κυρίου. Είσαι έτοιμος να ακούσεις τη φωνή του Κυρίου και ο Κύριος να σε χρησιμοποιήσει? Μα είμαι γυναίκα. Είσαι έτοιμη να σε χρησιμοποιήσει ο Κύριος εκεί που σε έχει ταγμένη? Δεν είπαμε να ανέβεις στον άμβονα και να μιλήσεις, αλλά όλοι μας, αδελφοί, έχουμε τη δυνατότητα να εργαστούμε μέσα στο έργο του Κυρίου. Εδώ στην παρούσα φάση είναι ο Παύλος και ο Σίλας. Ο Παύλος και ο Σίλας, αδελφοί, έχουν σκοπό και σχέδιο να πάνε σε άλλο μέρος να κηρύξουν. Αλλά λέει δεν τους άφησε, λέει παραπάνω στο 6 εδάφιο, το πνεύμα. Δεν τους άφησε, έμπαινε εμπόδιο. Άρα εμείς, αδελφοί, ως εργάτες του Κυρίου ζητάμε την οδηγία. Πού, Κύριε, πρέπει να πάω, τι πρέπει να κάνω, και πρέπει να ζητάμε την οδηγία του Κυρίου. Αλλά όταν ζητάμε την οδηγία του Κυρίου πρέπει να είμαστε έτοιμοι για να ακούσουμε τη φωνή του Κυρίου. Ο Παύλος και ο Σίλας είναι ευλογημένοι άνθρωποι του Θεού και έτοιμοι όταν ο Κύριος τους οδηγήσει εκεί που θα τους οδηγήσει να μην προβάλλουν καμία αντίσταση, αλλά να πούνε Κύριε, το θέλημά σου να γίνει, όπου μας αποστείλεις εμείς είμαστε έτοιμοι. Και βλέπει ένα όραμα το βράδυ ο Παύλος και του λέει να ανέβει εις Μακεδονία για να βοηθήσει εκεί τους αδελφούς. Και όταν είδε το όραμα ευθύς ζητήσαμε να υπάγουμε εις Μακεδονία, συμπεραίνοντας ότι ο Κύριος προσκαλεί εμάς για να κηρύξουμε το Ευαγγέλιο προς αυτούς. Μα τα σχέδια που είχαμε κάνει, Παύλο, τα σχέδια που είχαμε κάνει Σίλα, ότι θα πηγαίναμε σε άλλο μέρος, φεύγουν. Μας μίλησε ο Κύριος, αλλάζουμε εισιτήρια, αλλάζουμε τρόπο του ταξιδίου και πάμε αλλού. Τι ωραία να μας οδηγεί το Πνεύμα του Θεού, αδελφοί. Τι ωραία να ακούμε τη φωνή του Κυρίου. Είτε με όραμα, είτε με νύπνιο, είτε με οτιδήποτε τρόπο, είτε με το Λόγο Του, να μας μιλάει ο Κύριος και εμείς να ακούμε. Να είμαστε καλοί μαθητές, αδελφοί. Και ο καλός ο μαθητής είναι αυτός που ακούει τον δάσκαλό του, αδελφέ Βασίλη. Επειδή είσαι και εσύ δάσκαλος. Αν κάποιος δεν σε ακούει μέσα στην τάξη, στεναχωριέσαι. Αν δεν ακούμε τον Κύριο, αδελφοί, ο Κύριος μας στεναχωριέται. Άρα είμαστε, αδελφοί, έτοιμοι να ακούσουμε τη φωνή του Κυρίου και να πούμε αμήν, Κύριε, κι ας μη σ' αρέσει. Εδώ είναι ο καλός μαθητής. Και ο Παύλος και ο Σίλας, αδελφοί, αλλάζουν πλεύση και πηγαίνουν προς Μακεδονία και συγκεκριμένα στους Φιλίππους. Και αφού ήταν η μέρα Σάββατο, βγήκαμε στην πόλη έξω και γινότανε, συνήθιζε λέει να γίνεται, λέει, προσευχή. Και βρήκαν εκεί γυναίκες πολλές και ιδιαίτερα μία που την αναφέρει κιόλας. Και θα δείτε, αδέλφια μου, πως ξεδιπλώνεται το σχέδιο του Θεού. Κανένας μας δεν ξέρει τι θα γίνει αύριο. Να μην σας πω σήμερα, αλλά σας λέω αύριο. Δεν ξέρει κανένας.
Ο εργάτης του Θεού, ο άνθρωπος που είναι αφιερωμένος και ταγμένος στο έργο του Κυρίου, αδελφοί, δεν καθοδηγείται από ανθρώπους, αλλά καθοδηγείται από το Πνεύμα του Θεού. Και ιδιαίτερα ο Παύλος και ο Σίλας, αδελφοί, έχουν αυτό το ιδιαίτερο χάρισμα, το να γίνουν Απόστολοι και να πηγαίνουν από μία εκκλησία σε άλλη και να γίνεται ευλογία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Σήμερα λείπει σε εμάς, αδελφοί, αυτή η διακονία. Λείπει πολύ λίγο να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι, αδελφοί αγαπητοί. Και οι παλιοί μας οι αδελφοί τώρα γεράσανε, φτάσανε 80 και έρχεται τώρα το πρώτο ραντεβού. Και όλα γίνονται με ωραίο πνεύμα και με ωραία έτσι συνάντηση, και γίνεται σωτηρία στην οικογένεια της Λιδίας. Και αφού όλα είναι καλά, και ενώ πολευόμεθα, και θα δούμε, αδελφοί, ξετυλίγοντας την ιστορία αυτή, τα γεγονότα που έλαβα χώρα, που γίνονται και στη δικιά μας τη ζωή. Ο Παύλος και ο Σίλας έχει πάρει ένα μήνυμα, έχει πάρει μια οδηγία και πηγαίνει εκεί που το Πνεύμα του Θεού του μιλάει. Στη ζωή μου μέσα, σαν άνθρωπος του Θεού, σαν πρεσβύτερος, σαν διάκονος, σαν απλός αδελφός ή απλή αδελφή, ακούω το Πνεύμα του Θεού. Δεν πρέπει να είσαι μόνο πρεσβύτερος ή διάκονος για να εργαστείς στο έργο του Θεού. Ο Κύριος θέλει, αδελφοί, να βρει, λέει, εύθριστα εργαλεία για να μπορέσει να εξαπλώσει τη βασιλεία των ουρανών σε όλο τον κόσμο. Και ο Κύριος έδωσε αυτή την ωραία οδηγία. Υπάγεται εις όλο τον κόσμο και κηρύξατε το Ευαγγέλιο εις όλη τη κτήση. Ο πιστέψας και βαφτιστή θέλει σωθεί, ο απιστής σας θέλει κατακριθεί. Ήτανε οι πρώτες οδηγίες που αποστέλνει τους Αποστόλους σε όλο τον κόσμο, και γίνεται τώρα στη συγκεκριμένη στιγμή με τον Παύλο και τον Σίλα, αργότερα με τον Βαρνάβα και βεβαίως με τον Απόστολο Πέτρο. Και αφού έχουν χαρεί, και στη ζωή μας έχετε χαρά όταν το έργο του Θεού προχωράει, όταν όλα πάνε δεξιά, μπορούμε να πούμε χαιρόμεθα, βλέπουμε μια οικογένεια να σώζεται. Και τι βλέπουμε? Ότι ο Κύριος διένυξε την καρδία για να προσέχει εις τα λαλούμενα του Παύλου. Όχι γιατί τα λέγει ωραία ο Παύλος, και ποτέ μας, αδέλφια μου, ιδιαίτερα εμείς οι πρεσβύτεροι, να μην πούμε τι ωραία που τα λέω. Έχω και πολύ λέγειν, έχω και πολύ πειθό, είμαι και μορφωμένος και τα λέω και τα τοποθετώ ωραία, όλα καλά. Όχι, το Πνεύμα του Θεού, λέει, είναι αυτό που άνοιξε την καρδιά στο να προσέχει στα λαλούμενα από του Παύλου. Βεβαίως θα χρησιμοποιήσει εμάς ο Κύριος. Θα είμαι ένα εύχριστο εργαλείο ώστε να μεταδώσω στους ανθρώπους την αγάπη του Χριστού, τη βασιλεία των ουρανών στη ζωή τους. Και αφού σώθηκε, έγινε, μπορούμε να πούμε, επισφραγίστηκε το όραμα να πάμε στη Μακεδονία και να μιλήσουμε. Και να Σίλα, να Παύλο, ο πρώτος μας καρπός, δεν ξέρουμε πόσα άτομα ήτανε. Και ενώ πορευόντουσαν, λέει, στην προσευχή, γινόταν η προσευχή, υπήρχε αυτή η δραστηριότητα, απήντησε αυτούς μία γυναίκα που είχε πνεύμα πίθωνος, ήταν εξειδικευμένη στο να μαντεύει και έδιδε πολύ κέρδος στους κυρίους. Και αυτή ακολουθήσατε τον Παύλο, έκραζε
ούτε οι άνθρωποι είναι δούλοι του Θεού του υψίστου, ήτινες Κυρί τους υπός ημάς οδός σωτηρίας. Και θυμάμαι μια φορά τότε που ήμουν στην Νίκαια και είμαστε στις πλατείες έξω και μιλάγαμε, είχαμε έναν άνθρωπο που πήγαινε και μας διαφήμιζε. Αλλά όμως δεν είναι αυτό, αδελφοί, είναι αυτό εδώ το γεγονός ότι ο Παύλος την άφησε και ήρθε η στιγμή, αδελφοί, και λέει σε προστάζω εν το ονόματι όχι του Παύλου, σε προστάζω εν το ονόματι του Ιησού Χριστού να εξέλθεις από αυτής. Και εξήλθε το πνεύμα το πονηρό, και μετά όταν βγει το πνεύμα το πονηρό, ο άνθρωπος έρχεται στα καλά του. Πριν καθοδηγούταν από άλλο πνεύμα, από άλλα πνεύματα, και έρχεται η στιγμή της αλήθειας, η στιγμή που έρχεται ο Παύλος δια του Ιησού Χριστού να ελευθερώσει αυτή τη γυναίκα. Και αφού ελευθερώθηκε η γυναίκα αυτή, κάποιοι άλλοι ανησύγησαν, αντί να χαρούν. Και πόσους τέτοιους ανθρώπους, αδελφοί, βλέπουμε να είναι καθοδηγούμενοι. Μια φορά πήγα στη Λαϊκή να βοηθήσω την πεθερά μου πριν χρόνια, γιατί είχε ένα πρόβλημα υγείας, και βλέπω κάποιον να κατεβάσει από ένα βαν έναν άνθρωπο με ένα αμαξίδιο. Τον έβαλε σε μια γωνιά και παρακολούθησε. Αυτός ήταν στην επέναντι γωνιά και έκοβε κίνηση. Μόλις ήρθε η ώρα 2, τον ξαναπήρε, τον ξαναέβαλε μέσα. Την επόμενη μέρα ξανά πάλι. Υπάρχουν άνθρωποι που εκμεταλλεύονται, αδελφοί, τις καταστάσεις αυτές. Και αυτή η γυναίκα εδώ είναι δέσμη των ανθρώπων αυτών.